Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα στο Pocophone F1 και το Xiaomi Mi 9. Το Pocophone F1 είναι μια συσκευή η οποία πρωταγωνίστησε και αποτέλεσε σημείο αναφοράς στα συγκριτικά ταχύτητα στην προηγούμενη χρονιά. Εξοπλίζεται με τον Snapdragon 845, 6GB μνήμης RAM και το σκορ στο Antutu είναι γύρω στους 280.000. Από την άλλη, το Xiaomi Mi 9 είναι η ολοκένουργη ναυαρχίδα της Xiaomi, φοράει το ολοκένουργιο chipset της Qualcomm, το Snapdragon 855 και εξοπλίζεται με 6GB μνήμης RAM, τουλάχιστον η έκδοση που κρατάω στα χέρια μου. Το σκορ στο Antutu είναι γύρω στους 370.000 και όπως καταλαβαίνετε η διαφορά είναι διόλευκα. Τα front είναι γύρω στους 90.000 και σε αυτό το βίντεο θέλουμε να δούμε κατά πόσο αυτή η διαφορά θα φανεί και στο τεστ που θα κάνουμε. Επίσης κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι το πόσο καλή διαχείριση μνήμης κάνουν οι συσκευές και το αν θα καταφέρουν να κρατήσουν όλες τις εφαρμογές στη μνήμη. Αυτά λοιπόν με τα εισαγωγικά, ας μην χρονοτριβούμε άλλο και ας περάσουμε στο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε το τεστ ταχύτητας. Ήδη από τις πρώτες εφαρμογές, το Mi 9 έχει πάρει ένα μικρό προβάδισμα. Το Mi 9 μόλις τελείωσε τον πρώτο γύρο, ενώ το Pocophone έχει μείνει λίγο πίσω. Το Mi 9 παρόλο που δεν κατάφερε να κρατήσει όλες τις εφαρμογές στη μνήμη, τερμάτισε πρώτο, ενώ το Pocophone κάνει έναν εκπληκτικό δεύτερο γύρο, κρατώντας όλες τις εφαρμογές στη μνήμη, μειώνοντας πολύ τη διαφορά του πρώτου γύρου. Όπως είδατε και εσείς, το Mi 9 ήταν ο νικητής με μια μικρή διαφορά στο τέλος. Στον πρώτο γύρο, στον οποίο στην ουσία κοιτάμε το πόσο γρήγορα ανοίγουν οι εφαρμογές, είδαμε ότι το Mi 9 είχε κάποια διαφορά από το Pocophone. Παρ' όλα αυτά, η διαφορά αυτή δεν νομίζω να δικαιολογεί τους 90.000 βαθμούς διαφορά στο Antutu. Στον δεύτερο γύρο, ο οποίος θεωρώ ότι είναι και πιο σημαντικός, είδαμε ότι το Mi 9 δεν μπόρεσε να κρατήσει όλες τις εφαρμογές στη μνήμη σε σχέση με το Pocophone. Και σε αυτό το σημείο να σας πω παιδιά ότι σε προηγούμενα συγκριτικά ταχύτητα τα οποία έχω κάνει έχουμε δει συσκευές με 4GB μνήμης RAM να μπορούν να κρατήσουν τις ίδιες εφαρμογές στην μνήμη. Ο μόνος λόγος για τον οποίο συνεχίζω να κάνω αυτά τα συγκριτικά ταχύτητας δεν είναι για να δούμε αν μια συσκευή κέρδισε την άλλη για κάποια δευτερόλεπτα, δεν έχει κανένα νόημα ούτε αλλάζει κάτι στην εμπειρία χρήσης. Μάλιστα διαφορές από γενιά σε γενιά πλέον είναι πάρα πολύ μικρές. Μεγαλύτερη διαφορά θα κάνει η ταχύτητα των δεδομένων που έχετε στο κινητό σας ή η ταχύτητα της γραμμής του ίντερνετ στο σπίτι σας παρά η διαφορά από γενιά σε γενιά. Ειλικρινά αυτή είναι η άποψή μου. Ο λόγος λοιπόν που κάνω αυτά τα τεστ είναι να δω κατά πόσο γίνεται καλή δουλειά στην διαχείριση της μνήμης και ένας άλλος λόγος είναι ότι στο παρελθόν έχουμε δει συσκευές οι οποίες έχουν ακριβώς τα ίδια τεχνικά χαρακτηριστικά τόσο από RAM όσο και από chipset να έχουν πάρα πολύ μεγάλη απόκλιση στις επιδόσεις. Αυτά λοιπόν από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεό μου. Στην περιγραφή θα βρείτε link για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου. Επίσης αν θέλετε να μην χάνετε πολύ καλές και αξιόλογες προσφορές αλλά να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που τρέχει μια τέτοια προσφορά, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτά λοιπόν από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.